Γεια σας. Μέσα από το βίντεο αυτό θα δούμε την περιγραφή καλωδίωσης τριφασικού ηλεκτρικού πίνακα οικίας. Στο πλαίσιο του ηλεκτρικού πίνακα που βλέπουμε στην πρώτη διαφάνεια θα δούμε ότι αποτελείται από τρεις σειρές ράγες, όπου αριστερά στο μέσον βρίσκεται η μπάρα του ουδέτερου κόμβου και δεξιά στο μέσον βρίσκεται η μπάρα της γείωσης. Στην επόμενη εικόνα θα αρχίσουμε να περιγράφουμε την τοποθέτηση των υλικών του πίνακα. Στην κάτω ράγα και από αριστερά προς τα δεξιά τοποθετούμε στην πρώτη θέση τον τριπολικό γενικό διακόπτη, ακριβώς δίπλα τον αντιηλεκτροπληξιακό διακόπτη προστασίας ή όπως αλλιώς τον λέμε διαφορικό διακόπτη έντασης, και ακριβώς μετά τοποθετούμε τις τρεις γενικές τικτές ασφάλειες. Στην δεύτερη ράγα και πάλι από τα αριστερά προς τα δεξιά, στην αρχή τοποθετούμε τον διπολικό διακόπτη της ηλεκτρικής κουζίνας, αμέσως μετά τον διπολικό διακόπτη του ηλεκτρικού θερμοσύφωνα. Στην τρίτη θέση βρίσκεται ένας αυτόματος διακόπτης ή όπως αλλιώς το λέμε ηλεκτρονόμο, που ελέγχει το ρεύμα σε έναν θερμοσυσσωρευτή. Ακριβώς μετά είναι δύο αυτόματες ασφάλειες που ελέγχουν τη λειτουργία του ηλεκτρονόμου αυτού, και ακριβώς δίπλα υπάρχουν οι τρεις ενδεικτικές λιχνίες των γενικών ασφαλιών. Στην τρίτη τώρα ράγα θα δούμε ότι ή μάλλον τοποθετούνται οι αυτόματες ασφάλειες που ελέγχουν τα επιμέρους κυκλώματα της ηλεκτρικής εγκατάστασης. Στην πρώτη θέση βρίσκεται η αυτόματη ασφάλεια της ηλεκτρικής κουζίνας, που ακριβώς δίπλα της υπάρχει και η ενδεικτική λιχνία. Μετά τοποθετούμε την αυτόματη ασφάλεια του ηλεκτρικού θερμοσύφωνα και δίπλα της η ηλεκτρική λιχνία. Μετά βρίσκεται μια αυτόματη ασφάλεια που ελέγχει κάποιες μπρίζες σούκο. Ακριβώς μετά είναι η ενδεικτική λιχνία με τον αυτόματο διακόπτη του θερμοσυσσωρευτή, και ακριβώς μετά έχουν τοποθετηθεί δύο αυτόματες ασφάλειες για δύο κυκλώματα φωτισμού. Καλωδίωση υλικών πρώτης ράγας. Οι φάσεις L1, L2 και L3 που έρχονται από τον μετρητή της ΔΕΗ συνδέονται στην είσοδο του γενικού τριπολικού διακόπτη. Οι έξοδοι του τριπολικού διακόπτη συνδέονται στην είσοδο 135 του αντιηλεκτροπληξιακού διακόπτη, και οι έξοδοι 246 του αντιηλεκτροπληξιακού διακόπτη συνδέονται στην είσοδο των τριών γενικών τικτών ασφαλιών. Ο ουδέτερος αγωγός που έρχεται από τον μετρητή της ΔΕΗ συνδέεται στην είσοδο 7 του αντιηλεκτροπληξιακού διακόπτη, και η έξοδος 8 συνδέεται στην μπάρα του ουδετέρου κόμβου. Επίσης ο αγωγός γείωσης που έρχεται από το μετρητή της ΔΕΗ συνδέεται δεξιά στο μέσον στην μπάρα γείωσης. Εδώ να τονίσουμε ότι οι χρωματισμοί των αγωγών είναι για τη φάση L1 χρώμα κόκκινο, για τη φάση L2 χρώμα καφέ και για τη φάση L3 χρώμα μαύρο. Για τον ουδέτερο αγωγό χρώμα μπλε και για τον αγωγό γείωσης χρώμα κίτρινο-πράσινο. Επίσης οι διατομές των αγωγών είναι ίδιες με τις διατομές της γραμμής παροχής. Συνήθως είναι 10 τετραγωνικά χιλιοστά διατομή. Καλωδίωση υλικών δεύτερης και τρίτης ράγας.
Από την έξοδο της πρώτης γενικής ασφάλειας καλωδιώνουμε την είσοδο του διπολικού διακόπτη κουζίνας, την αυτόματη ασφάλεια φωτισμού και τη μία ενδεικτική λιχνία. Από την έξοδο της δεύτερης γενικής ασφάλειας καλωδιώνουμε την μία είσοδο, τον ακροδέκτη 3 του ηλεκτρονόμου του θερμοσυσσωρευτή, την δεύτερη ενδεικτική ασφάλεια, τη δεύτερη ενδεικτική λιχνία και την αυτόματη ασφάλεια μπριζών στην τρίτη ράγα. Και από την έξοδο της τρίτης γενικής ασφάλειας καλωδιώνουμε τον διπολικό διακόπτη θερμοσύφωνα, την τρίτη ενδεικτική λιχνία και την αυτόματη ασφάλεια φωτισμού στην τρίτη ράγα. Οι ενδεικτικές λιχνίες της δεύτερης ράγας στην έξοδό τους γεφυρώνονται στη σύνδεση αστέρα. Επίσης, οι αυτόματες ασφάλειες της δεύτερης ράγας που ελέγχουν τον ηλεκτρονόμο του θερμοσυρευτή, στην είσοδό τους καλωδιώνονται με φάση και ουδέτερο και αντίστοιχα οι έξοδοι τους γεφυρώνονται στο ποινίο του ηλεκτρονόμου του θερμοσυσσωρευτή. Οι δεύτεροι είσοδοι των διπολικών διακοπτών κουζίνας και θερμοσύφωνα συνδέονται με τον ουδέτερο κόμβο. Η έξοδος φάσης του διπολικού διακόπτη κουζίνας καλωδιώνεται με την είσοδο της αντίστοιχης αυτόματης ασφάλειας της κουζίνας και η έξοδος της με τον αγωγό φάσης της ηλεκτρικής κουζίνας. Επίσης η δεύτερη έξοδος του ουδετέρου του διπολικού διακόπτη συνδέεται με τον ουδέτερο αγωγό του κυκλώματος της ηλεκτρικής κουζίνας. Το ίδιο και για τον διπολικό διακόπτη θερμοσύφωνα. Η έξοδος φάσης του συνδέεται με την αυτόματη ασφάλεια φάσης κουζίνας και η έξοδος της αυτόματης ασφάλειας με τον αγωγό φάσης της κουζίνας και η έξοδος του ουδετέρου συνδέεται με τον ουδέτερο του κυκλώματος. Επίσης, η έξοδοι του ηλεκτρονόμου θερμοσυρευτή, η έξοδος 2 συνδέεται με τον ουδέτερο αγωγό του θερμοσυσσωρευτή και η έξοδος 4 συνδέεται με την αυτόματη ασφάλεια του θερμοσυσσωρευτή που είναι στην τρίτη ράγα και η έξοδος της αυτόματης ασφάλειας με τον αγωγό φάση του θερμοσυσσωρευτή. Επίσης όλη η αγωγή, η ουδέτερη αγωγή των επιμέρους κυκλωμάτων που δεν έχουν συνδεθεί θα συνδεθούν στον ουδέτερο κόμβο του ουδετέρου και όλη η αγωγή γιώσεων θα πάνε και θα συνδεθούν στον αγωγό γείωσης στο μέσο δεξιά. Να τονίσουμε ότι οι διατομές των αγωγών μέσα στον πίνακα θα είναι αντίστοιχη με τις διατομές των αγωγών των επιμέρους κυκλωμάτων. Δηλαδή η διατομή των αγωγών της ηλεκτρικής κουζίνας θα γίνονται με 6 τετραγωνικά χιλιοστά, του ηλεκτρικού θερμοσύφωνα με 4 τετραγωνικά χιλιοστά, των γραμμών μπριζών με 2,5 τετραγωνικά χιλιοστά και των γραμμών φωτισμού με 1,5 τετραγωνικό χιλιοστά. Επίσης οι ενδεικτικές λιχνίες της τρίτης ράγας από τη μία πλευρά θα συνδεθούν με τον ουδέτερο κόμβο και από την άλλη πλευρά θα παραλληλιστούν με τις αντίστοιχες ασφάλειες που ελέγχουν τα κυκλώματα αυτά. Να τονίσουμε επίσης ότι υπάρχει και ένας αγωγός που έρχεται από τον μετρητή της ΔΕΗ και ελέγχει την νυχτερινή τιμολόγηση. Εδώ βλέπουμε ότι υπάρχει τέτοιος αγωγός,
ο οποίος συνδέεται στο ποινίο του ηλεκτρονόμου που ελέγχει τον θερμοσυσσωρευτή, και όταν δουλεύει ο θερμοσυσσωρευτής με νυχτερινή τιμολόγηση, θα μας ανάβει την αντίστοιχη ενεργειακή λιχνία του θερμοσυσσωρευτή.